Μας πήρε 4 ολόκληρα χρόνια, αλλά επιτέλους έχουμε ένα PCIe Gen 4 SSD για να σας δείξουμε. Και τι καλύτερο από τον Kingston Fury Renegade των 2TB, ο οποίος υπόσχεται πολλά στους enthusiasts ακόμα και 4 χρόνια μετά την κυκλοφορία του. Το ομολογούμε, πιάσαμε αρκετά αργά το συγκεκριμένο drive στα χέρια μας, παρόλο που πρόκειται για ένα από τα ταχύτερα PCIe Gen 4 της αγοράς. Αλλά ως 8-bits θα θέλαμε να το έχουμε στη συλλογή μας για να σας μεταφέρουμε τις εντυπώσεις μας. Αλλά τι άλλο έχουμε να πούμε για έναν SSD του 21, ο οποίος έχει πολύ καλές επιδόσεις μέχρι και σήμερα? Οι επιδόσεις του είναι μόνο μία από τις πολλές πτυχές που δείχνει να έχει ο συγκεκριμένος, όπως και ο τρόπος που διαχειρίζεται την SLC cache σε μεγάλες παρατεταμένες εγγραφές. Και εδώ μάλλον σας κεντρήσαμε το ενδιαφέρον, αφού πιθανόν γνωρίζετε ότι το drive έχει TLC NAND flash. Θέτοντας τον σε σχετικά πιεστικές δοκιμές, αντλήσαμε επιδόσεις που φτάνουν τα 7,3 GB ανά second σε ανάγνωση και τα 7 GB ανά second σε εγγραφή. Ακόμα και όταν είναι γεμάτος κατά το 50%. Πράγμα αξιοσημείωτο, γιατί σήμερα τα 2 TB γεμίζουν αρκετά εύκολα. Από ό,τι αποτελείται λοιπόν, ο ελεγκτής είναι της Phison και είναι ο E18 που μετράει 4 και βάλε χρόνια ζωής. Οι νεότεροι ελεγκτές από ανταγωνιστές όπως η Samsung ή η Silicon Motion τον έχουν ξεπεράσει σε αποδοτικότητα, θερμική απόδοση αλλά και επιδόσεις, ειδικά μετά την έλευση του PCIe Gen 5. Αυτό μέχρι και τον Ιανουάριο του 2025, όταν η Phison επανήλθε στη CES, δείχνοντας πρακτικά τη νέα έκδοση των Gen 5 controllers της με την ονομασία Phison E28. Οι ταχύτητες τώρα εκτινάσσονται στα 11 GB ανά second. Αν και μιλάμε για TLC, Triple Level Cell NAND Flash, με 176 στρώματα, μέρος της μνήμης λειτουργεί σε SLC, Single Level Cell, για λόγους ταχύτητας, εάν αυτό κριθεί απαραίτητο. Π.χ. όταν μεταφέρουμε πολλά gigabyte δεδομένων. Βλέπετε, είναι πολύ πιο γρήγορο να γράψουμε ένα μόνο bit ανακελή από ότι 3. Μετά από μεγάλες και παρατεταμένες εγγραφές λοιπόν, οι επιδόσεις συρρυκνώνονται στο 1,5 GB ανά second. Εδώ είναι και το μεγάλο μυστικό του drive και πολλών ακόμα σαν και αυτό, αλλά παρατηρείται μόνο όταν μεταφέρουμε μεγάλο όγκο δεδομένων, κάτι που δεν θα απασχολήσει τους περισσότερους από εμάς. Επίσης, στο PCB που καλύπτεται και από τις δύο πλευρές με chip, συναντάμε 2 DRAM του 1 GB έκαστη για ένα σύνολο 2 GB, που δρά σαν cache, φροντίζοντας να έχουμε όσο το δυνατόν πιο σταθερές ταχύτητες. Στα συνθετικά benchmarks τώρα, ο Fury Renegade επιτυγχάνει πράγματι κορυφαία νούμερα, αξιοποιώντας την ταχύτατη DRAM για την βελτιστοποίηση των επιδόσεων. Τόσο με το drive άδειο, όσο και γεμάτο πάνω από 50% χάρη στη βιβλιοθήκη των παιχνιδιών του 8-bits, βλέπουμε τις επιδόσεις να διατηρούνται αναλύωτες. Κατά το review δοκιμάσαμε το drive και σαν εξωτερικό, χάρη σε μια θήκη M.2 σε USB 3.2 10 Gbps, όπου οι επιδόσεις οριοθετούνται στα 900 με 1000 MB ανά second. Η θήκη που χρησιμοποίησαμε ήταν η Ugreen CM400, την οποία προμηθευτήκαμε μετά από δική μας έρευνα, καθώς ήταν η μόνη που παρήχε σαφείς πληροφορίες τόσο για την κατασκευή της θήκης όσο και για τις ταχύτητες που επιτρέπει. Πέρα από αυτές τις δοκιμές, η πραγματική δύναμη του εν λόγω Kingston εμφανίζεται κατά τη χρήση. Σε ένα ρεαλιστικό σενάριο που έχουμε και το λειτουργικό σύστημα εγκατεστημένο, το drive είναι εξαιρετικό και η πενταετής εγγύηση ολοκληρώνει μια τίμια επιλογή για τους enthusiasts. Όσον αφορά την υπόλοιπη αγορά τώρα, η Kingston είναι ανταγωνιστική στην κλίμακα των 190 περίπου ευρώ, ενώ οι επιδόσεις είναι εφάμιλες με αυτές των Samsung 990 Pro και WD Black SN770. Ο τελευταίος όμως έχει χαμηλότερες ταχύτητες γενικότερα. Ωστόσο, αυτός ο Western Digital αποτελεί μια εξαιρετική επιλογή για όσους έχουν πιο σφιχτές τσέπες. Σε σχέση με τους υπόλοιπους SSD της Kingston, όπως τον NV3, τον οποίο μερικοί reviewer δεν έχουν δοκιμάσει αφού η Kingston δεν θέλει, κυρίως γιατί δεν αποτελείται από σταθερά parts, είναι σημαντικά καλύτερος και σε παρατεταμένες εγγραφές δεν θα μας προβληματίσει. Το καλό του Fury Renegade είναι πως στην έκδοση με το heat spreader φαίνεται δελεαστική, ιδίως για όσους δεν έχουν επαρκή ψήξη στη μητρική τους με τις μεγάλες ψύκτρες που δίνουν οι κατασκευαστές πλέον. Έτσι, ακόμα και 4 χρόνια μετά την αρχική κυκλοφορία του, μάθαμε κάτι για το συγκεκριμένο drive. Για περισσότερες λεπτομέρειες μπορείτε να διαβάσετε το γραπτό review του SSD στο 8bits.gr. Το link θα είναι από κάτω. Αυτά. Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο του 8bits. Σκεφτείτε το subscribe όσοι δεν είστε ήδη για να μαθαίνετε τα τελευταία νέα μας όπως πραγματικά συμβαίνουν. Τα λέμε στο επόμενο.